Ονομάζομαι Γιάννης Ρουσάκης και μαζί θα συζητήσουμε την υποενότητα 6 της τρίτης ενότητας που αφορά το επάγγελμα του εκπαιδευτικού στην Ευρώπη, τις προκλήσεις και τις προοπτικές που αντιμετωπίζει. Ο στόχος μας είναι να δούμε πρώτα απ' όλα ποιες είναι οι προκλήσεις που σήμερα αντιμετωπίζει το εκπαιδευτικό επάγγελμα στην Ευρώπη. Θα αναφερθούμε στις ευρωπαϊκές αρχές του εκπαιδευτικού επαγγέλματος και θα δούμε τους νέους ρόλους και τις νέες απαιτήσεις από τους εκπαιδευτικούς στην Ευρώπη, της γνώσης και της τέταρτης βιομηχανικής επανάστασης. Σήμερα, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αρκετές χώρες αναφέρουν ελλείψεις σε εκπαιδευτικούς, ιδιαίτερα σε ειδικότητες αιχμής. Συγκεκριμένα, πιο συχνά αναφέρονται ελλείψεις σε εκπαιδευτικούς για μαθητές με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες και αναπηρίες, για μαθητές σε πολύγλωσσα και πολυπολιτισμικά σχολεία, αλλά και εκπαιδευτικούς που να ασχολούνται με μαθητές που ανήκουν σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Ένας δεύτερος παράγοντας που επιτείνει τις ελλείψεις των εκπαιδευτικών είναι η γύρανση του εκπαιδευτικού πληθυσμού. Πάνω από το 40% των εκπαιδευτικών στην κατώτερη δευτεροβάθμια εκπαίδευση στην Ευρώπη είναι άνω των 50 ετών. Και έτσι το 1 τρίτο από αυτούς θα συνταξιοδοτηθεί στην επόμενη δεκαετία. Σε πολλές χώρες επίσης αρκετοί εκπαιδευτικοί εγκαταλείπουν το επάγγελμα, γιατί θεωρούν ότι σε άλλα αντίστοιχα επαγγέλματα της ειδικότητάς τους έχουν καλύτερες προοπτικές. Σε άλλες χώρες, βέβαια, όπως η Ελλάδα, υπάρχει υπερπροσφορά εκπαιδευτικών. Επίσης, τα τελευταία χρόνια, πάρα πολλοί εκπαιδευτικοί αισθάνονται ότι το επάγγελμά τους δεν εκτιμάται από την κοινωνία. Επίσης, υπάρχει ανισορροπία ανάμεσα στην έμφυλη διάσταση του εκπαιδευτικού επαγγέλματος. Σήμερα, το 85% των εκπαιδευτικών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και το 64,7% στη δευτεροβάθμια είναι γυναίκες. Αυτό σημαίνει ότι το εκπαιδευτικό επάγγελμα είναι μία διέξοδος για τον γυναικείο πληθυσμό σε ό,τι αφορά την απασχόληση, όμως ταυτόχρονα αυτό γεννά και ανισορροπίες. Παρότι το 92% των εκπαιδευτικών στην Ευρώπη συμμετέχει σε προγράμματα επαγγελματικής ανάπτυξης, ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς αναφέρει ότι τα προγράμματα αυτά δεν καλύπτουν τις ανάγκες και τις απαιτήσεις τους. Τι μπορεί να γίνει λοιπόν γι' αυτό? Θα πρέπει να ξαναπάρουμε τα επαγγέλματα της εκπαίδευσης σοβαρά. Το 2007 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, στο κείμενό της Κοινές Ευρωπαϊκές Αρχές για τα προσόντα και τις ικανότητες των εκπαιδευτικών, είχε διατυπώσει μια σειρά από αρχές για τα εκπαιδευτικά επαγγέλματα. Πρώτα απ' όλα, ότι είναι επαγγέλματα υψηλών προσόντων, άρα και ιδιαίτερων απαιτήσεων. Δεύτερον, ότι είναι επαγγέλματα διαβίου μάθησης, άρα απαιτούν από αυτούς που λειτουργούν σε αυτά τα επαγγέλματα να συνεχίσουν και να είναι διαβίου μαθάνοντες. Είναι επαγγέλματα που χαρακτηρίζονται από κινητικότητα, που σημαίνει ότι οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει να είναι έτοιμοι να περάσουν χρόνο σε άλλα εκπαιδευτικά συστήματα, να πραγματοποιήσουν εκπαιδευτικές επισκέψεις και ανταλλαγές. Η κινητικότητα τρέφει το εκπαιδευτικό επάγγελμα. Είναι επαγγέλματα που βασίζονται σε συνεργασία, που σημαίνει ότι πρέπει να διαθέτουν δεξιότητες συνεργασίας με άλλες επαγγελματικές ομάδες μέσα και έξω από το χώρο του σχολείου. Έτσι, στο σύγχρονο πλαίσιο, οι εκπαιδευτικοί θα πρέπει, πέρα από την ειδικότητα και την εξειδίκευσή τους στο δικό τους επάγγελμα και στο δικό τους αντικείμενο, να μπορούν να εργάζονται μαζί με τους άλλους, να συνεργάζονται με φορείς μέσα και έξω από το σχολείο, να εργάζονται με τη γνώση, την τεχνολογία και την πληροφορία στο πλαίσιο της ψηφιακής μετάβασης, να εργάζονται μαζί με την κοινωνία και μέσα σε αυτή, συμβάλλοντας ιδιαίτερα στη διασφάλιση της ποιότητας της εργασίας τους. Σήμερα υπάρχουν πολλοί και διαφορετικοί ρόλοι που κάποιος θα μπορούσε να παίξει μέσα και έξω από το σχολείο, ώστε να μην έχει την αίσθηση αυτής της επίπεδης καριέρας που πολύ συχνά οδηγεί στην εγκατάλειψη του εκπαιδευτικού επαγγέλματος. Θα μπορούσε να διεκδικήσει ρόλους με αυξημένες αρμοδιότητες μέσα στο σχολείο ή να διεκδικήσει ρόλους που θα του επιτρέψουν στο μέλλον να γίνει σχολικός ηγέτης. Θα μπορούσε να αναλάβει ένα διαφορετικό ρόλο μέσα στο σχολείο, παράδειγμα αυτόν του μέντορα ή του συντονιστή της ειδικότητας. Ή θα μπορούσε να επιδιώξει για ένα χρονικό διάστημα την αλλαγή του πλαισίου, τη μετάταξη σε μια άλλη βαθμίδα, τη μετάθεση σε ένα άλλο τύπο σχολείου, την απόσπαση σε μια άλλη υπηρεσία. Θα μπορούσε να αναλάβει το ζήτημα της δικτύωσης με τοπικούς και διεθνείς φορείς ή να αποχωρήσει και να έχει τη δυνατότητα να επανέλθει
πηγαίνοντας για παράδειγμα σε ένα πανεπιστήμιο ή σε μια μεταεκπαίδευση. Όλα αυτά θα κάνουν την καριέρα των εκπαιδευτικών ελκυστικότερη και σήμερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται μια προσπάθεια να υπάρξουν τρόποι με τους οποίους οι καριέρες των εκπαιδευτικών θα γίνουν πιο ενδιαφέρουσες και θα μπορούν να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις του μέλλοντος. Σε αυτό το πλαίσιο, καλό θα είναι ο καθένας από εμάς να σκεφτεί ποιος θα ήταν ο ρόλος που θα ήθελε να παίξει ως εκπαιδευτικός. Γι' αυτό σας καλώ να δείτε ποιους ρόλους προβλέπει το ισχύον θεσμικό πλαίσιο για τους εκπαιδευτικούς μέσα στο σχολείο στην Ελλάδα, ποιο θα θέλατε εσείς να αναλάβετε ως ενεργοί εκπαιδευτικοί ή ως μελλοντικοί εκπαιδευτικοί και τι χρειάζεται να κάνετε γι' αυτό, ποια προσόντα πρέπει να αποκτήσετε, ποιες ικανότητες πρέπει να καλλιεργήσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω αυτό το βιντεάκι να σας έδωσε μια πρώτη εισαγωγή στην υποενότητά μας. Γεια σας.